Περίεργο πρόβλημα. Πρόγραμμα 1. Πατάμε Start. Δείχνει ότι έχει πάρει το πρόγραμμα, αλλά η πόρτα δεν κλειδώνει. Το ξαναβάζω στο 0. Αλλάζω την πολικότητα στην πρίζα. Ανάβει το λαμπάκι της κλειδαριάς. Βάζω κάποιο πρόγραμμα. Λειτουργεί, παίρνει νερά τώρα. Σε λίγο θα δούμε, θα αναβοσβήνουν όλα τα λαμπάκια. Θα αναβοσβήνουν τα λαμπάκια και θα βγάζει τα νερά. Τώρα βγάζει τα νερά. Και αυτό δεν θα σταματήσει αν δεν βγάλω την πρίζα.